Γιατί δεν έχεις κοπέλα? Σου φαίνεται φυσιολογικό του Αγίου Βαλεντίνου και να μην έχεις κοπέλα? Όχι, είναι λάθος όλο από την αρχή. Αν δεν έχεις κοπέλα, 3 προβλήματα υπάρχουν. Είτε έχεις κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα, είτε είσαι άσχημος, είτε είσαι φτωχός. Αν είσαι άσχημος, το δεύτερο δηλαδή, σώζεται κάπως, πήγαινε γυμναστήριο, τουλάχιστον θα είσαι λιγότερο άσχημος. Για τα άλλα 2, ξεκίνα να βγάζεις λεφτά. Αν βγάζεις λεφτά, θα σου λυθούν και τα ψυχολογικά σου προβλήματα, αλλά και δεν θα είσαι φτωχός και έτσι θα σε θέλουν οι γυναίκες. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two of us.